Πέτρος Κουσουλός, ένας νέος τηλεμαϊντανός, ο οποίος παίρνει τη σκητάλη από τον Ευαγγελάτο Εισαγγελάτο. Δίκασε και καταδίκασε ιερέα με το παλιό ημερολόγιο, διότι όπως ισχυρίζεται ο ίδιος είναι αχειροτόνητος. Χωρίς βέβαια να έχει γίνει δίκη από την ελληνική δικαιοσύνη. Και μάλιστα είπε και το εξής εξωφρενικό: χαρείτε όσο χαρείτε, λέει, αυτές τις μέρες που είστε έξω, γιατί σε λίγο καιρό θα βρεθείτε στη φυλακή. Ποιος είσαι εσύ, Πέτρο Κουσουλέ, που χωρίς να έχει γίνει δίκη καταδικάζεις έναν άνθρωπο? Τι είσαι εσύ, δικαστής? Θα ήμουν ευτυχισμένος όμως, Πέτρο μου, αν εσύ ασκούσες την ίδια σκληρή κριτική στο Μητσοτάκη και έβγαζες απέναντι στο Μητσοτάκη αυτό το νταϊλίδικο ύφος και αυτή τη μαγιά την οποία σε διακατέχει. Δεν σε είδα ποτέ να ασκείς κριτική στο Μητσοτάκη και να μιλάς για τα τέμπη, για τους χημικούς διαλύτες που μετέφεραν και για την Αλεξία Μπακογιάννη, για το δηληστήριο που κατέχει στην Ιταλία. Βγες και πες τα ίδια και για το Μητσοτάκη, ότι σε λίγο καιρό, Μητσοτάκη, θα σε δούμε φυλακή. Εκεί όμως δεν είσαι νταΐς, εκεί σιωπάς, εκεί το βουλώνεις, εκεί είσαι Παναγίτσα, εκεί είσαι Βιτάμ. Το μεγάλο σου πρόβλημα εσένα είναι αν ένας ιερέας με το παλιό ημερολόγιο είναι χειροτονημένος ή δεν είναι. Άκου να δεις, Κουσουλέ, σε βάλανε να παίξεις αυτό το βρώμικο ρόλο, αυτό τον ύπουλο ρόλο, το σκοτεινό, διότι αυτός ο συγκεκριμένος άνθρωπος μιλάει κατά καιρούς εναντίον των ψηφιακών ταυτοτήτων. Σε έβαλε ο Μητσοτάκης να του κάνει ζημιά. Και αυτό το πράγμα είναι ξεκάθαρο. Και σε ό,τι αφορά και τους άλλους που είσαι καλεσμένος εκεί πέρα, αυτούς τους τηλεμαϊντανούς τους οποίους καλείς συνεχώς, οι οποίοι είναι αναλυτές παντός επιστητού, ούτε αυτοί καταφέρονται εναντίον του Μητσοτάκη και εναντίον εγκληματικών συμμοριών που έχουν καταπατήσει το Σύνταγμα χιλιάδες φορές, αλλά και εναντίον ολιγαρχών ταβατζίδων. Όλοι αυτοί οι ψευτόμαγκες τα βάζουν όπως και εσύ με κανέναν άνθρωπο ο οποίος είναι ταλέπορος, με κανέναν άνθρωπο της καθημερινότητας φτωχό, ο οποίος υποφέρει. Όταν μιλάμε για πολιτικές οικογένειες μαφιόζων και για ολιγάρχες ταβατζίδες, κάθεστε σούζα όλοι εσείς και πέφτει το νταηλίδικο ύφος σας και γίνεστε αρνάκια. Άσε βρε, Κουσουλέ, χορτάσαμε από ψευτόμαγκες, χορτάσαμε από τηλεδικαστές.